Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο από την Artium Security. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε πόσο εύκολη και γρήγορη είναι η εγκατάσταση των PoE καταγραφικών και IP καμερών της K-Tech. Αφού αφαιρέσουμε τα υλικά από τις συσκευασίες τους, τοποθετούμε το σκληρό δίσκο στο NVR. Κατόπιν συνδέουμε το τροφοδοτικό, το ποντίκι, το καλώδιο HDMI και μία-μία τις κάμερες στις αντίστοιχες θύρες PoE του NVR. Δεν ξεχνάμε επίσης να συνδέσουμε το NVR με το router. Έπειτα ακολουθούμε τον γρήγορο οδηγό για να ρυθμίσουμε εύκολα και σωστά το NVR μας. Παρατηρούμε πως οι IP κάμερες δεν χρειάζονται κανέναν επιπλέον προγραμματισμό και συνδέονται αυτόματα στα αντίστοιχα κανάλια του NVR. Τέλος, κατεβάζουμε την εφαρμογή V247 και αφού δημιουργήσουμε λογαριασμό, σκανάρουμε το QR code για να περάσουμε το NVR μας. Αυτό ήταν. Ο προγραμματισμός ολοκληρώθηκε εύκολα, μέσα σε λίγα λεπτά. Ελπίζουμε το βίντεο να σας βοήθησε. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα.